Η Κατερίνα περπατούσε κάθε βράδυ στην παραλία και στεκόταν στο ίδιο σημείο, κάτω από τις ομπρέλες του Ζογκολόπουλου. Κοίταζε τη θάλασσα, αμίλητη και ανέκφραστη. Ήταν γνωστή ως η κοπέλα με την κόκκινη ομπρέλα. Πέρασαν μήνες έτσι, μέχρι που μια μέρα δεν ήρθε. Λένε πως ερχόταν εκεί γιατί είχε δώσει ραντεβού με κάποιον χρόνια πριν και δεν ήρθε ποτέ. Από τότε τον περίμενε κάθε μέρα. Κάποιοι λένε ότι μια μέρα τον είδε και έφυγε μαζί του. Άλλοι λένε απλά κουράστηκε. Από τότε δεν την έχουμε ξαναδεί. Αλλά αυτή η κοπέλα έχει χαραχθεί στο μυαλό μας και δεν μας επιτρέπει να την ξεχάσουμε. Θέλουμε να ελπίζουμε πως η ιστορία της τελείωσε με το ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Και όχι με το άλλος ένας ανεκπλήρωτος έρωτας.